Γράφει. Γράφει. Σταμάτα να πίνεις καφέ. Γράφει τώρα. Γεια σας! Ναι. Not. Καλησπέρα σας. Όχι. Καλησπέρα σας. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας στο YouTube. Είμαι ο Νίκος Μάνης και σας παρουσιάζω το Σαββατοκύριακο. Κάντε εσύ. Γεια σας παιδιά. Είμαστε η KNM. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας στο YouTube. Ή αλλιώς Κατερίνα και Μαριάννα. Είμαστε εδώ μετά από πολλή σκέψη, μετά από πολλούς μήνες, μετά από πολλές αναβολές. Αυτό το κανάλι επιτέλους γίνεται. Βγαίνει στον αέρα. Ναι. Το πιστεύεις? Όχι. Πίστεψε το. Νομίζω κανείς δεν το πιστεύει. Θα είμαστε ένα κανάλι ποικίλου περιεχομένου. Θέλω να σας πω, δεν έχει κάτι συγκεκριμένο. Θα έχει λίγο απ' όλα. Ένα τουρλουμπούκι. Έτσι, για να περνάμε καλά μωρέ. Έτσι, να διασκεδάζουμε, να γελάμε. Πάνω απ' όλα. Εννοείται. Έχουμε πολύ όρεξη, πολύ κέφι, πολλά σχέδια για αυτό το κανάλι που ελπίζω ότι θα υλοποιηθούν και θα γίνουν. Σιασμός. Τι άλλο θέλεις, Κατερίνα, να πούμε? Είμαστε φοιτήτριες. Βεβαίως. Είμαστε και από αυτό. Πού είμαστε, Κατερίνα? Στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Βεβαίως. Στο Ρέθυμνο δηλαδή. Εδώ, παιδιά. Ναι. Και θα μάθετε και από αυτά του Πανεπιστημίου, ας πούμε. Θα σας παίρνουμε μαζί. Για όσους ξέρουν, θα νιώσουν την ταύτιση έτσι αυτό. Για όσους πάλι δεν ξέρουν και μπορεί να θέλετε να μας ρωτήσετε κάτι, οτιδήποτε. Μπορούμε να κάνουμε βιντεάκια για οτιδήποτε. Προετοιμασία. Για αυτό το οποίο έρχεται. Βεβαίως, γιατί όλοι έχουν περάσει από αυτή τη φάση λίγο πολύ. Οπότε είμαστε εδώ να δείτε τα πάντα, να δείτε το πανεπιστημιακό μάθημα. Ωραία θα περάσουμε για εκεί. Μην τα ακούτε έτσι και τρομάζετε. Θα περάσουμε ωραία και εκεί. Θα γελάμε, θα κάνουμε πλάκα, θα περνάμε ωραία. Γενικά σε αυτό το κανάλι θα περνάμε ωραία. Θα το προσπαθήσουμε τουλάχιστον και εσείς θα μας πείτε, θέλουμε τη γνώμη σας. Εσείς είστε το βασικότερο Κομμάτι αυτής της κοινότητας. Ναι, γιατί χάρη σε εσάς αν είναι θα συνεχίσουμε ή όχι. Είμαστε μια παρέα Οπότε, που αλληλεπιδρά, οπότε... αν σας αρέσει λοιπόν να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια, κάντε μας ένα subscribe, ένα like και πατήστε και το καμπανάκι εδώ από κάτω, εδώ, για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις του καναλιού και να μην χάνετε κάποιο βιντεάκι μας. Όχι. Γιατί εμείς θα βάλουμε πολύ κέφι στα βίντεό μας. Θα έχουμε χαρά, θα έχουμε τσαχπινιά, θα έχουμε νάζι, μπρίο. Χαρά και τσαχπινιά, παιδιά. Και τσαχπινιά. Έχουμε πολύ Μας πράγμα. χάνετε. Θα περνάμε ωραία, γενικότερα. Τα βίντεο μας πότε θα είναι? Τα βίντεο μας θα είναι κάθε Τρίτη. Στις 2. Τέλεια. Θα είναι κάθε Τρίτη στις 2 λοιπόν, οπότε Εδώ. να μας περιμένετε κάθε Τρίτη, να το θυμάστε. Κάθε Τρίτη θα χτυπάει ειδοποίηση. Και η NM βιντεάκι. Αυτό είναι το πρώτο μας. Ερχόμαστε Ελπίζουμε. δυναμικά για το επόμενο. Ναι, Και για όλα τα ελπίζουμε επόμενα. ότι θα είναι όλα τα επόμενα καλύτερα από αυτό, προφανώς. Οπότε, ναι. Αυτά νομίζω, Ναι. Σας Αυτά. αφήνουμε. Είμαστε και η ΕΝΕ και Κάθε αυτό Τρίτη. ήταν το πρώτο μας βιντεάκι. Κάθε Τρίτη εδώ, μην ξεχνιόμαστε. Φιλάκια. Γεια σας. Φεύγω. Πάλι φεύγεις! Γιατί, τι εννοείς? Δεν έχουμε κλείσει το βίντεο. Τι εννοείς? Καλέ. Γεια σας. Είπαμε γεια. Ναι. Όχι. Μήπως να ξαναπούμε, μην πας κοντά στην κάμερα. Συγγνώμη. Μήπως να ξαναπούμε. 1,5. Τα λέμε 2. την Συγγνώμη. τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Γεια Φιλάκια. σας.